σας, διότι τώρα έχουμε live το αότο της Πράπο της ΕΠΟΠΕ. Λοιπόν, θα γίνει live η κλήρωση. Έχουμε και λέμε. Οι αριθμοί, ο αριθμός ναι, και λοιπόν έχουμε και λέμε. Έχουμε το νούμερο 38, το νούμερο 13, το νούμερο 18, το νούμερο 15, το νούμερο 49, το νούμερο 46 και το νούμερο 45, κυρίες και κύριοι. Δηλαδή, αυτό σημαίνει ότι ο αριθμός είναι 15, 18, 38, 46, 49, 45! Ναι! Οι αριθμοί του Πράτο 13, 15, 18, 48, 46, 49, 45! Είμαι ο νικητής! Δεν το πιστεύω!